Τώρα και ζήλεψε ο Καμένος. Βγαίνει αυτό. Ο Σπάνος Καμένος. Και ζήλεψε ο Καμένος, κυρίες και κύριοι, και πάει και κάνει και αυτός σποτ με παιδάκι. Κύριε, μπορείτε να με βοηθήσετε? Έλα. Όταν είσαι οδηγός, πρέπει να ελέγχεις πάντα την ταχύτητα. Τώρα τρέχουμε. Τώρα φρενάρουμε. Έτσι. Τώρα μην δείχνετε αυτό. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ. Μην δείχνετε τώρα αυτό που δείχνουν όλα τα υπόλοιπα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Το πραγματικό. Το πραγματικό δείξτε. Ψιτ χοντρέ, ξέρεις καθόλου από αυτά? Το χάλασες ρε βόδι. Όταν πετάς αεροπλάνο πρέπει να ελέγχεις πάντα την ταχύτητα. Μα είναι τρένο. Απλά είσαι ψεκασμένος και αντί για αεροπλάνο βλέπεις τρένο. Βλέπεις. Εμάς δεν μπορούν να μας ξεγελάσουν. Τελικά, είσαι πάρα πολύ καμένος. Και ψεκασμένος. Ανεξάρτητοι Έλληνες. Από μικρό και από χαζό. Αλέξη, σου έχω πει να μην μιλάς με καμένους.